Νομίζω μπορούμε να ξεκινήσουμε σιγά σιγά. Φίλοι και φίλες, σας καλησπερίζουμε και σας καλωσορίζουμε στην πρώτη ανοιχτή εκδήλωση της Πολιτικής Επιτροπής της Νέας Μύρνης, Λαϊκής Ενότητας. Η εκδήλωση αυτή γίνεται στα πλαίσια μιας γενικής καμπάνιας που προσπαθεί να ξεκινήσει η Λαϊκή Ενότητα για να επικοινωνήσει προς την κοινωνία και το πολιτικό της σχέδιο, αλλά κυρίως στο να αναφερθεί στα κέρια ζητήματα της πολιτικής και της οικονομίας, όπως εκτιλήσονται τις τελευταίες μέρες. Βρισκόμαστε 50 μέρες, έχουν εμφανεί βέβαια σαν 500 από τις τελευταίες εκλογές με την νέα κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ-ΝΕΛ. Και όταν λέω ότι είναι 50 μέρες που έχουν εμφανίσει σαν 500, αν δει κανείς μόνο τα προαπαιτούμενα και τα νομοθετήματα που έχουν περάσει αυτές τις 50 μέρες ή άλλα τα οποία έχουν ετοιμαστεί, είναι μέτρα και πολιτικές που στις ήρεμες, ας το πούμε έτσι, μέρες, χρειαζόντουσαν μήνες ή και χρόνια από άλλες κυβερνήσεις νεοφιλελεύθερες για να μπορέσουν να ψηφιστούν, να αποδοθεθούν. Μέσα σε αυτό το πολύ στενό χρονικό διάστημα, και θυμίζω ότι πριν από τις εκλογές η Λαϊκή Ενότητα είχε δημιουργηθεί και είχε συγκροτηθεί μόλις ούτε καν ένα μήνα, η Λαϊκή Ενότητα προσπαθεί να συγκροτηθεί και έχει βάλει μπροστά τα πρώτα βήματα. Τα πρώτα βήματα τα οποία έχουν ένα πρώτο σκαλοπάτι το μεθεπόμενο Σαββατοκύριακο στην πρώτη οργανωτική συνδιάσκεψη που θα γίνει στο Στάδιο Ειρήνης και Φιλίας, 21-22 Νοεμβρίου, όπου βεβαίως η Λαϊκή Ενότητα εκεί είναι μια ευκαιρία οι χιλιάδες αγωνιστές που την απαρτίζουν να βρεθούν, να συζητήσουν, να αναπτύξουν ένα πολιτικό διάλογο και για την πολιτική ταυτότητα και για την πολιτική λειτουργία αυτού του μετοπικού εγχειρήματος. Οπότε η σημερινή εκδήλωση πρέπει να ειδωθεί σαν ένας μικρός σταθμός σε αυτή την πορεία προσπάθειας της συγκρότησης της Λαϊκής Ενότητας. Αλλά όχι μόνο αυτό, είναι και ένα σημείο που πρέπει να αναπτυχθεί η συζήτηση μεταξύ μας και για το ποια είναι τα μέτρα και πώς αυτά, τι συνέπειες έχουν αυτά στον ελληνικό λαό, αλλά κυρίως να αναπτύξουμε μια συζήτηση για το ποιο είναι το πολιτικό σχέδιο, αν υπάρχει πολιτική διέξοδος και ποια είναι αυτή. Είναι σίγουρο ότι το επόμενο διάστημα θα έχουμε εξελίξεις και για το αν αυτές οι εξελίξεις θα έχουν προοδευτικό πρόσημο, κατά τη γνώμη μας, περνάει σε μεγάλο βαθμό από την ίδια την παρέμβαση της Λαϊκής Ενότητας και στους αγώνες και στις κινητοποιήσεις που γίνονται, αλλά και στο δημόσιο διάλογο για το πώς μπορούμε να πορευτούμε διαφορετικά έξω από τα μνημονιακά διέξοδα. Στη σημερινή συζήτηση έχουμε δύο εισηγήσεις. Έχουν έρθει εδώ και τους ευχαριστούμε γι' αυτό η Δέσποινα Ισπανού και ο Πέτρος Παπακοσταντίνου από το Πολιτικό Συμβούλιο, το Προσωρινό Πολιτικό Συμβούλιο της Λαϊκής Ενότητας. Η Δέσποινα θα επικεντρωθεί περισσότερο στο ζήτημα των αλλαγών και των ανατροπών, των μεγάλων ανατροπών που γίνονται στο ασφαλιστικό σύστημα. Είμαστε περίπου 65 χρόνια μετά από τότε που δημιουργήθηκε, μάλλον λειτουργεί το ασφαλιστικό σύστημα ως ένα σύστημα καθορισμένων παροχών μέχρι σήμερα και έχει μεγάλη σημασία να αναπτυχθεί μια συζήτηση και για το ποιες είναι οι συνέπειες που έρχονται με βάση τα μνημονιακά μέτρα, αλλά και να απαντήσουμε σε διάφορα επιχειρήματα που ακούγονται από την μνημονιακή πλευρά για το αν αυτά είναι απόφευκτα μέτρα, για το αν το ζήτημα είναι απλά ότι το ασφαλιστικό σύστημα δεν είναι βιώσιμο και για το ποια είναι βεβαίως η πρόταση της Λαϊκής Ενότητας. Και από την πλευρά του ο Πέτρος θα τοποθετηθεί γύρω από το κεντρικό πολιτικό πρόβλημα
από το ζήτημα γενικά των πολιτικών εξελίξεων. Εξελίξεις που έχουν σχέση βεβαίως με το τρίτο μνημόνιο και την πορεία εφαρμογής του. Εξελίξεις βέβαια που έχουν σχέση και με την συνολικότερη πορεία των οικονομικών προγραμμάτων λιτότητας στην Ευρωπαϊκή Ένωση και ειδικά στην Ευρωζώνη. Βλέπουμε τι γίνεται το τελευταίο διάστημα στην Πορτογαλία. Έχουν όλα αυτά τη σημασία τους και νομίζουμε ότι μπορούν να αναπτύξουν πολύ περισσότερο τη συζήτηση μεταξύ μας και να βαθύνουμε κι εμείς οι ίδιοι τις προγραμματικές εξεργασίες μας. Πριν προχωρήσουμε στην κανονική διαδικασία της συζήτησης, να κάνω δύο ανακοινώσεις. Ότι η τοπική επιτροπή εδώ πέρα της Λαϊκής Ενότητας έχει τη χαρά να βρίσκεται μπροστά στο να νοικιάσει γραφεία, έχει νοικιάσει δηλαδή τη γραφεία και σε λίγες μέρες θα έχουμε και τα εγγένεια στα οποία όλοι θα καλεστείτε. Τα γραφεία είναι στην Αγίας Φωτεινής 16. Θα προσπαθήσουμε να τα φτιάξουμε ώστε να το πιο φιλόξενα για να μπορέσουμε εκεί να φιλοξενούμε και τις δραστηριότητες μας, αλλά και σαν ένα κέντρο εξόρμησης προς όλες τις γειτονιές Νέας Σμύρνης. Και η δεύτερη ανακοίνωση που θέλω να κάνω είναι ότι η Λαϊκή Ενότητα, όπως γνωρίζετε, κατέβηκε στις εκλογές έχοντας το κουμπαρά της 0 ευρώ. Επομένως, αυτή τη στιγμή έχει ένα μεγάλο χρέος, αλλά κυρίως για να μπορέσει να αναπτύξει όλες τις δραστηριότητες που θέλει το επόμενο διάστημα, θα έχει οικονομικές απαιτήσεις. Γι' αυτό έχουμε κουπόνια εκεί στην είσοδο, στην οποία ζητάμε βεβαίως από όλους και από όλες τη δικιά σας οικονομική βοήθεια, γιατί εκεί θέλουμε να στηρίζει τη Λαϊκή Ενότητα και σε αυτό το κρίσιμο ζήτημα το οικονομικό. Αυτές είναι ανακοινώσεις. Γύρω από την συζήτηση που θέλουμε να κάνουμε, μετά από τις εισηγήσεις μπορούν να γίνουν ερωτήσεις, αλλά βεβαίως και να ακουστούν και γνώμες, να δούμε το χρόνο βέβαια των τοποθετήσεων για να μην τραβήξουμε πολύ μακριά, 4-5 λεπτά το πολύ, πιστεύουμε ότι είναι αρκετά. Οπότε ο λόγος, νομίζω, είναι στη Δέσποινα, να ξεκινήσουμε για το ζήτημα που θα ανοίξει η Δέσποινα και μετά συνεχίζουμε.